αυτό το κόλλο από το Τολιόπουλο, τον μπα καθόλου τον κόπο. Α, λίγα για τον Τολιόπουλο. Τι έκανε πάλι? Λίγα για Έκανε τον εκεί, εντάξει, Τολιόπουλο. όταν έπρεπε να τα βάλει, τα έβαλε ρε μάλλον. Το κολλόπεδο, τα έβαλε. Καλά, φέτος ο Άρης ξέρετε. Όχι, δεν έχει καν ομάδα ο Άρης, τίποτα παιδιά. Πέρυσι, εμάς πώς πήγαινε με την ίδια ομάδα. Είχαμε δει και αγριογούρνα δηλαδή. Ναι, τα είχα δει, τα είχα δει. Κλείσε. Κλείσε. Βολίσα, έτσι. Σούπερ. Σούπερ. Είναι από εκεί, είναι από εκεί την κάμερα. Έλα. Και φίλοι, βλέπουμε ζωντανά στους πεζοφόρους. Έχω λιώσει! Λίγο νερό! Τώρα μεγάλο στην όφανη. Άρε πούς! Μόνο αυτό ήταν. Αυτό ήταν μόνο. Έλα. Ελάτε, θα κάνουμε μπανάνα. Έλα όλοι μας, έλα Βαγγέλη. Έλα. Το ντομάνικο στα χιόνια. Φίλε! Το ντομάνικο στα χιόνια. Λίγο θέλει. Κρατήσω από πάνω μου! Κρατήσω! Βάλα και να πέσει! Πέσει, τρε! Το ατύχημα το 70, τι ήταν? Έπεσε αεροπλάνο εδώ. Πριν γεννηθώ. Σω πάρεις. Να, Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος κάτω. Παπαδόπουλος Βασίλη. Το ξέρεις. Στο βουνό εκεί. Αυτό, Τι είναι αυτό? Κάτι τα βίλια είναι. Σαν τα βίλια δεν είναι κάτω. Παρνασσός είναι κύριε εσείς. Παρνασσός είναι. Λογικά ναι. Παρνασσός πρέπει. Για σκι εκεί εδώ να είμαστε. Πάμε μετά μια εδώ. Να Να σου πω κάτι. Μπορούμε ένα καλοκαίρι να πάμε Παρνασσό που είναι και υπόλοιπο. Και μετά Στα 2.500 είναι. και μετά η Κέα Γαλαξίδη. Θα Για βγάλουμε μπάνιο. φωτό, τι θα κάνουμε? Θα βγάλουμε φωτό. Το τραβάει εσύ. Τραβάς τόση ώρα. Όσο εσύ μοιάζει το τραβάει. Δεν μιλάς, πω. Α, το αγγλιστό ξέρεις. Η ομάδα σκοτώνει. Πάμε. Είμαστε πρωταθλητές. Μανώλη που λες, όταν είχαμε ανέβει η Όλυμπο, πάνω εκεί, κανένα εξάρο ήτανε. Όλο. Μείναμε στο πιο ψηλό χτίσμα Βαγγέλη της Ελλάδος. Είναι στα 2.750 μέτρα κάπου. Ναι. Όχι, είναι επίσημα το πιο ψηλό χτίσμα της Ελλάδος. Πώς λέγεται? Αποστολίδες. Το καταφύγιο έτσι λέγεται. Είναι σχετικά μικρό αυτό. Δεν είπες τίποτα. Πήγαινε με τον Δημήτρη. Όχι ρε, πριν έρθει, το 21 πήγαμε. 21. Ναι. Έγινε ζώμα. Ναι, πήγαμε, ναι, με κορονοϊό πήγαμε. Και εκεί πάνω ήταν ελεύθερη Ελλάδα. Όλοι, κανείς δεν μας κάνει. Νούμερο 1. Κομπογιάννης. Το θηρίο της εταιρείας. Ασταμάτητος. Δραστήριος. Ο Βαγγέλης. Το νέο αίμα. Το νέο κρύο αίμα. Ασταμάτητος. Και ο Μανώλης. Ο επιδειξίας με το κοντομάνικο. Τίποτα, δύναμη. Η ομάδα πετάει. Στην κάμερα ο Παπαδόπουλος. Βλέπεις όσο πλησιάζουμε κορυφή, Ναι. βλέπουμε χιονάκι. Από εκεί που πάει, αρχηγέ. Α, το σημά. Σημάδι δείξε. Σημάδι του έρωτα. Βλέπεις κάτι άλλο ήρθαν από εδώ. Ανησύχησε κυρά Μανώλη. Ο γιος. Που παίζει ο ίδιος. Και εκεί. Έρθει. Πάμε πίσω, επιστροφή. Να το ρίξουμε, ωραία, περίμενε εσύ, να το ρίξουμε. Άστο μετά. Άστο λίγο. Α, ναι.
Η δικιά μου τελευταία θα είναι. Φίλε, θυμάστε ένα βιντεάκι? Κοιμάται 4 το πρωί. Ρε εσείς, θυμάσαι Μανώλη ένα βιντεάκι στη Δρύση πάνω που έλεγα είμαστε εγκλωβισμένοι, τι θα κάνουμε τώρα? Το στέλνω μαλάκα στη γυναίκα μου και στην αρχή πάθει ένα σοκ. Άντε ρε. Θυμάσαι που έπαιζε? Ναι. Εδώ μας πήρε κυκλωμένοι, πρέπει να στείλουμε. Και μετά σταματάω απότομα, για καλά ότι πέφτει το σήμα. Έλα ρε. Τι μαλάκα, γυναίκα ρε φίλε. Παρακαλώ με την αστυνομία, να έρθει πάνω. Ελικόπτερο, τάκα. Με ξέρει. Βαγγέλη. Ξέρει τι μαλακίες κάνω. Πώς θα σηκωθείς? Μες την εβδομάδα δεν έχει κινηθεί καθόλου για να κάνει κάτι. Πάλι έχει κάτι. Πάλι, εδώ προσέξτε Πριν τα Χριστούγεννα μέχρι τώρα την ευχήλια. Τι είναι το μονοπάτι πάει και αυτό. Θα μας βρει πάνω. Θα το βρούμε φίλε τελικά, Βασικά να δούμε τι κατατρώει. Χορτάρια. Να το δούμε να μασουλάει κάτι. Θα το χορτάρια. Ρεβίθια έκανε. Βαγγέλη, θα βραχούν οι κάλτσες, Έχω καλτσούρες μετά. Έχω 2 ζευγάρια άμα θες. Έχω και ένα σόβρακο χρησιμοποιημένο. Μ' αρέσει. Εδώ πάνω. Έτσι, όπου κάτι ξαφνικά να το έχεις τάκ εδώ, έτσι. Μια δουλειά. Μπορεί να έχει καφνί εδώ πάνω. Ναι. Μακαρίσει το ωραίο. Ένα ελληνικό μονό τώρα. Μετά, Πες μετά, στο φαγητό έχεις στο μυαλό σας. Παίρνω φωτογραφία. Ωραίος. Έτσι. Ωραίος. Προφή της υγείας. Μεγάλη χάρη. Να το βρει ξαναδεύουμε με ασφάλεια. Πάρτε ρε Βάγγελε. Ευλογητός ο Θεός πρόσχομαι. Θα σε κατηγορήσουνε ότι τους βάλεις στα θεία. Παίξε από το χιόνι λίγο. Έλα ρε παίξε από το χιόνι. Να ο Μανώλης, το Μανώλη πέτυχε. Βαγγέλη το Μανώλη. Τους το Μανώλη όλοι. Έλα Μανώλη. Θα κάτσει στο στόχο. Στόχος το Μανώλη. Θα κάτσεις στόκος. Έλα. Άρχισε σε πήρ. Έχω το κακό χέρι. Έλα από στόχο, έλα. Μόνιμος στόχος. Έλα ρε τροπή. 0 στα 3. 0 στα 3, Μανώλη. Τη γλίτωσε ο Μανώλης σήμερα. Αύριο πάλι. Αύριο με βιβλίο. Θέλω και χειραψία. Με βιβλία. Με τη γυναίκα μου τα προστάξω. Αν είμαι μόνος μου, πρόσεχε τι λες. Τη γυναικούλα μου την όφηξε. Πόσο θα κάνεις? Μία σοκολάτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το γιαούρτι το έχει πίσω. Έτσι είναι. Είχε κανέναν άλλο στην παραγωγή. Ισχύει. Από τον παγόνι κάτω. Θα δοκιμάσω πρώτα και θα δούμε. Εντάξει, για πες μας. Φέρετε, για πες. Τους εξαιρετικούς συναδέλφους. Σήμερα άρχισε το γιαούρτι. Από ό,τι κάναμε σήμερα το γιαούρτι. Τα έχω ξεχάσει όλα. Μανώλη. Γιαούρτι, εντάξει. Γιαουρτάκι. Να σου πω κάτι. Για τότε θα πέτε πρώτο δήμο. Δύο ονόματα εδώ πέρα στην κάζα. Νίκος και Ηλίας. Καλά πάω. Πάρε και νεράκι.
Και είναι ο Άκης. Έχεις φωτιά. Πάντα. Φτάνε χωρίς παιδιά. Θα κάνεις εσύ το φιλτράρισμα. Ένα τα κομμένα, τα απαγορευμένα. Θα βγει και νούμερο 2 με behind the scene. Σου κάτσε. Λουκούμι, εγώ δεν πολύ τρώω. Όχι, είναι ωραίο. Στις σπάνιες. Άντε ένα μαϊδάκι. Ναι, όχι, σήμερα ναι, ήταν η μέρα. Σήμερα άξιζε. Σήμερα αποφέρθηκε ωραία, Μανουέλ. Ό,τι έπρεπε. Τίποτα του Βανιάς. Ήταν σούπερ. Θα πάω να δείτε. Θα πάμε να τρώμε φασολάκια μας. Φασολάκια, σαλατσίτσα και φρούτα. Αδειάζουν Σούπερ, σούπερ.